Γεια σας παιδιά, και εγώ είμαι η Μερθένη και σήμερα θα παίξουμε... Όχι, τι να παίξουμε. Και σήμερα θα παίξουμε Doors. Δύσκολο, είναι τρομακτικό, επειδή πετάγονται αράχνες πάνω σου. Αλλά είναι ωραίο, είναι αστείο. Την πρώτη φορά που το έχω ξαναδεί. Δεν μου ποδρέψω αυτά. Αρκεί να τον έχω πριν. Το χειρότερο είναι να τον παίζεις μόνος σου. Τι φανίζονται και το μεθ. Δύο. Και δύο. Μπρά, με την πρώτη. Δεν μας αρχίσαμε το κλειδί δείχνει. Η αδελφή μου το έχει νικήσει. Και εγώ ακόμη στην άκρη είμαι. Εγώ όλη την ώρα πεθαίνω. Όταν παίζουμε μαζί αυτή πεθαίνει. Αλλά γίνεται ένα ψάχνουμε μας. Λοιπόν, στην πόρτα είμαστε. Ούτε που με νοιάζει. 3. Ναι, ξέρω που είναι το κλειφτικό έξω. Φοβάμαι με πεταχτεί και μια ρέχα πάνω. Θα βαρθείτε λίγο τώρα. Επειδή θα πρέπει να ψάξω τα πάντα. Για να βρω το κλειδί που έχω. Για να πάρω τα μάτια. Γιατί πρέπει να πάρω το σταυρό. Λοιπόν, το χειρότερο είναι στο figure. Επειδή άμα πάει να σε φάει και δεις την πλάτα, θα πρέπει να κάνεις κάτι με κάτι καρδιές. Εγώ δεν το έχω μάθει αυτό. Εδώ φίλοι μου το έχει κάνει και δεν το έχει κάνει. Άσχετο που όταν είχαμε παίξει μαζί είχε πεθάνει, εντάξει. Ας μην το σχολιάσουμε αυτό. Στην 3. Ωραία, 4 Στην 30 κάτι, 30 κάτι, 20 κάτι, δεν θυμάμαι. Τρέχεις. Τώρα σιγά με κατάλαβα. Τρέχεις. 5. Εδώ πέρα μου λέει η πολιτική που σε θεωρεί μπορεί να πάρεις κάπως το σταυρό.
Τέλος πάντων. 7. 8. 9.